Yo, ένα, δύο, ένα. Εδώ ψάχνονται να ανέβουν αλλά πέφτουνε στις σκάλες. Είναι κάθε μας βήμα προς τα πίσω, βήμα πάτημα σε νάρκες. Ποτισμένα κατατοπισμένα τοπία προς την ουτοπία. Μυαλό γυρίζει, κάνει τσάρκες. Εδώ ψάχνονται να ανέβουν αλλά πέφτουνε στις σκάλες. Είναι κάθε μας βήμα προς τα πίσω, βήμα πάτημα σε νάρκες. Ποτισμένα κατατοπισμένα τοπία προς την ουτοπία. Μυαλό γυρίζει, κάνει τσάρκες. Ναι, έχω ένα κόλλημα να λειτουργώ με βλάβες. Τι λίγο μέσες μήνους με ζαλάδες. Είπα, τι λίγο μέσες μήνους με ζαλάδες σε καβάζες. Λίγο κάπου όταν ξεκινάω μπελάδες. Και έχω τη μέθοδο να σε κλείσω κάπου με τα ψυχολογικά μου και να με βρίσκεις στην έξοδο. Τόσο εύκολο πόσο κρύο ανέκδοτο που πλάθανε δικά σου και θα σε θέλουν ένοχο. Και δεν το έχω σε τίποτα να φύγω από το μπουρδέλο αυτό. Παμ και χάνομαι στην κάπνα. Είμαι όνειρα πλημμένα στην αλάνα. Η απομόνωση γίνεται μάνα όταν όλα σε θέλουν στις φλόγες σαν παραμάνα. Όταν όλα σε θέλουν στις φλόγες σαν παραμάνα. Όταν όλα σε θέλουν στις φλόγες σαν παραμάνα. Ναι. Πάνω στη γραμμή δεν μπορώ να ισορροπήσω, είμαι ψύχος βαθύ. Αυτή η Γαλλή, αν είναι να έρθει θα έρθει. Προς το παρόν κακές συνήθειες που έχω ροδευτεί. Τον πόνο έχω γευτεί, έχει γεύση πικρή. Εδώ μια χειραψία δεν είναι αρκετή. Έχει ομίχλη πυκνή στους δρόμους που υπερπατάω. Την έχεις δει και δεν κοιτάς στα μάτια όταν σου μιλάω. Θα ήμουν μόνος αν δεν είχα αυτά τα λάθη μου πλάι. Στο πιο δίνεις σφαίρα να πετάει, μετά σε πατάει. Και μετά σε πετάει σε κάποιο κάδο σκουπιδιών. Λες και δεν ήσουν ποτέ κάτι για αυτόν.